είναι η χρονιά της επιστροφής αυτή για την ΑΕΛ? Είναι μια καινούργια αρχή για όλους μας. Μια χρονιά με καινούργια όνειρα, καινούργιες φιλοδοξίες. Μια χρονιά με σκληρή δουλειά για να μπορέσουμε να πετύχουμε τους στόχους μας. Η ομάδα είναι για να πρωταγωνιστεί. Θέλουμε την επιστροφή μας στα μεγάλα σαλόνια και αυτό θα προσπαθήσουμε να κάνουμε από σήμερα κιόλας. Είναι μεγάλη μου τιμή που βρίσκομαι και εγώ στην οικογένεια της ΑΕΛ. Ξεκινάει μια νέα χρονιά με μεγάλες προσδοκίες και απαιτήσεις. Πρώτα να ευχηθώ να έχουμε υγεία σε όλο το ποδοσφαιρικό τμήμα και πιστεύω ότι μέσα από ομαδική δουλειά, ομαδικό πνεύμα και πάντα με την βοήθεια του κόσμου μας να επιτύχουμε το στόχο μας που δεν είναι άλλος από την επάνωδο της ΑΕΛ στη Super League. Πρώτη στιγμή που έμαθα τον ενδιαφέρον ήθελα να παίξω σε αυτή την ομάδα και εύχομαι να είναι εδώ ο κόσμος στο τέλος. Έτσι, χαρούμενος. Η δική σου υπόσχεση στους οπαδούς της ΑΕΛ για φέτος τι είναι? Πολλά γκολ προφανώς. Νομίζω ότι και εγώ θα ήθελα να δω την ΑΕΛ εκεί που της αρμόζει, στη Super League. Και εγώ θα προσπαθήσω να κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ για να καταφέρει να πετύχει το στόχο. Μια εκπληκτική ατμόσφαιρα δημιούργησαν οι οπαδοί των Βυσσινή στην πρώτη προπόνηση της ΑΕΛ στο στάδιο Αλκαζάρ, στέλνοντας το δικό τους μήνυμα νόμου. Με πολλή υπομονή και ηρεμία θα κοιτάξουμε να πετύχουμε το στόχο μας, ο οποίος είναι ξεκάθαρα ότι η ομάδα πρέπει να αλλάξει κατηγορία. Αυτό βέβαια δεν επιτυχάνεται εύκολα με το στόμα. Πολλή δουλειά, πολλή υπομονή, σταθερότητα μέσα από τη χρονιά, στήριξη από τον κόσμο. Ο κόσμος στέλνει το μήνυμα ότι θα είναι δίπλα μας. Διοίκηση, ποδοσφαιριστές, προπονητές, όλοι μαζί ήρεμα να μπορέσουμε να οδηγήσουμε την ιστορική αυτή ομάδα, την ΑΕΛ, στην φυσική της θέση που είναι στη Super League. Είναι δύσκολο να πετυχαίνεις κάθε χρόνο να παίρνεις πρωταθλήματα. Ελπίζουμε ότι με ένα από τα ξεκάθαρα φαβορί της κατηγορίας, γιατί οι προηγούμενες ομάδες μου ήταν outsider για το πρωτάθλημα. Εύχομαι με την ομάδα αυτή να μπορέσουμε να πετύχουμε για τρίτη φορά άνοδο. Θέλει πολλή δουλειά, θέλει ηρεμία, θέλει να διαχειριστείς κρίσεις και κυρίως όταν έρχονται άσχημα αποτελέσματα να έχεις την ηρεμία να ξαναεπανέλθεις στο δρόμο.